Καλησπέρα παιδιά. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να πάρετε τα νομίσματα τα χρυσά, αυτά εδώ, τα coins, coins storer. Εντάξει, λοιπόν, πώς να τα κερδίσετε, πώς να τα πάρετε. Λοιπόν, πρώτο και κυρίων θα πρέπει, όταν και εφόσον φτιάξετε αμάξι, εδώ κάτω που βλέπετε εδώ πέρα κάτω, που πατάω εδώ το αστεράκι, λοιπόν εδώ στην ευθεία έχει το αστεράκι, το Χ, το αστυνομικό που είναι με ένα και κάτι, και δίπλα σας βγάζει το καροτσάκι. Ωραία. Λοιπόν, αυτά θα σας το δείξω και στο τέλος, πώς μπορείτε να τα κάνετε όλα αυτά τις δικασίες. Λοιπόν, πρώτον για κυρίων θα πάμε να αγοράσουμε ένα αμάξι, οποιοδήποτε αμάξι, για να δείτε πώς θα το φτιάξω, πώς ήτανε και πώς θα γίνει. Λοιπόν, για αρχή θα πάμε να πάρουμε ένα που είναι το Nissan. Λοιπόν, θα αγοράσουμε το Nissan Skyline. Ωραία μέχρι εδώ. Λοιπόν, πάμε να το ξεκινήσουμε να το φτιάξουμε και για να δείτε και στην πορεία. Λοιπόν, πάμε. Το αγοράζουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε το σχέδιο της Adidas. Εντάξει, που είναι και πιο πολύ όμορφο θα γίνει. Λοιπόν, το βλέπετε πως είναι. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, μισό, να πάμε να βάλουμε όλα τα πραγματάκια επάνω. Τώρα, τι χρώμα θέλω να το κάνουμε? Θα το κάνουμε έτσι, βασικά κάτω μαύρο. Εκεί. Βλέπετε τις κινήσεις που κάνω. Εκεί. Το θέλουμε για αριστερό. Μέχρι εδώ είναι κομπλέ. Εκεί. Και στο τέλος, για να δούμε μισό. Ωραίο. Κομπλέ. Λοιπόν, κοιτάξτε. Της Adidas, το σχέδιο, βάζετε μια στρώση τέτοια. Ωραία μέχρι εδώ. Το απλώνετε. Το ανοίγετε. Το ανοίγετε όσο πάει μέχρι εκεί. Λοιπόν, βάλαμε το σχέδιο αυτό, την διαφενές τη στάμπα. Λοιπόν, τώρα το Adidas. Λοιπόν, πάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 στο 10, σε αυτό εδώ, και έχουμε άσπρο επιφάνεια και τώρα θα το κάνουμε μαύρο μέχρι εδώ. Ok. Λοιπόν, εδώ το ανοίγουμε προσεκτικά εκεί πέρα, να είναι ευθείο, να μην χάσουμε πόντους. Κάνουμε αντιγραφή εδώ, αυτό εδώ. Εδώ που πατάμε το νι ή το χ, πατάμε δίπλα αυτό. Οκ. Λοιπόν, και μας το βγάζει ακριβώς όπως πριν. Και κάνουμε αυτό.
πατάμε επιβεβαίωση. Αφαιρούμε το ένα γιατί το είχαμε αντιγράψει και ξαναμανά το ίδιο. Το γυρνάμε λίγο κατά εκεί. Θέλει λίγο ακόμα. Ένα. Απλά και είναι έτοιμο. Λοιπόν, τώρα πάμε ξανά σε αυτό το πρώτο και βάζουμε λευκή στρώση. Λοιπόν, και κάνουμε γραμμή. Αυτό εδώ. Το φέρνουμε λίγο ένα τσικ πιο κάτω, εκεί. Και αντιγράφουμε. Το ίδιο, αντιγράφουμε. Και τσουπ, να το. Λοιπόν, και πάμε πίσω, εδώ. Πατάμε το όνομα της Adidas. Adidas. Βάζουμε εδώ ό,τι θέλουμε από ονομασίες και τέτοια για να βγει έτσι και λίγο πιο όμορφο. Το απλώνουμε. Βάζουμε έτσι μικρό. Τώρα παιδιά, συγγνώμη αν ακούγεται ο Τζιτζικάς. Χίλια συγγνώμη αν ακούγεται. Κάνει υπερβολική ζέστη παιδιά. Λοιπόν, και το βάζουμε εκεί. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε πίσω. Πατάμε εδώ, εδώ, λοξή γραμμούλα, εδώ, το απλώνουμε. Είναι από τα παπούτσια, από τα πλαϊνά μας, τα παπούτσια της Adidas. Κατάλαβες τι εννοώ. Πες ότι το αμάξι είναι ένα παπούτσι. Εντάξει, λοιπόν. Και με το μυαλό μου και με τη φαντασία μου κάνουμε αυτό. Μπαμ. Μπαμ. Είναι σαν να είναι ένα παπούτσι. Λοιπόν, να το. Μισό λεπτάκι να το ολοκληρώσω και θα δείτε πώς θα το φτιάξω. Πώς θα είναι στο τέλος. Εδώ βάζουμε άσπρη επιφάνεια. Εκεί. Είναι το... Μισό. Να τα φέρω ένα τσικ πιο μέσα. Και έτσι παιδιά θα βγάζετε λεφτά. Εγώ ως στιγμής έχω 4.885 coins. Λοιπόν, και το ίδιο αντιγράφουμε αυτό, το φέρνουμε από εδώ και κάνουμε την ανάποδη γραμμή. Ωραία. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Δεν σταματάμε. Εκεί. Απλά για να ξέρετε πώς να βγάζετε λεφτά free. Εντάξει, ούτε να βάζετε λεφτά, ούτε τίποτα. Απλά εγώ και μόνο σας κάνω αυτό το βίντεο για να δείτε πώς βγάζουμε λεφτά. Εντάξει, λοιπόν. Μέχρι στιγμής και επίσης θα κοιτάτε πάντα από εδώ πέρα, αυτά εδώ πέρα που πατάω, το βλέπετε, το πράσινο. Λοιπόν, από πάνω σας λέει τους αριθμούς. Λοιπόν, το όριο είναι 280. Εντάξει, μπορείτε να το φτάσετε μέχρι 60 για να σας βγάλει το καλαθάκι. Θα σας δείξω και τι μπορούμε να κάνετε για να μην βάζετε λίγα πράγματα
Θα το δείτε πώς το φτιάχνω. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε. Ωραία. Βάζουμε μισό. Να κάνουμε και εδώ τη γραμμούλα. Ωραία. Μέχρι στιγμής είναι κομπλέ. Λοιπόν, και βάζουμε μία στρώση κάτω. Εκεί. Αυτό. Εκεί. Και τώρα μισό να βάλουμε την αεροτομή που θέλουμε. Όχι, θα βάλουμε αυτήν εδώ. Ωραία. Και πάμε ξανά πίσω. Λοιπόν, μισό. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, μαύρο τζάμι, είμαστε κομπλέ. Ζάντες. Οι πιο γούρικες ζάντες, όχι, είναι αυτές. Για να τις κάνετε ίδιες, λοιπόν, μισό, βάζετε χρώμα μαύρα, όλα τέρμα μαύρο. Ωραία. Στο δεύτερο, τέρμα πάνω, μετά κάτω και γίνεται αυτό. Οκ. Επίσης, μπορείτε να κάνετε αυτό, αυτή εδώ τη γραμμούλα που πατάω, την κάθετη γραμμή. Τώρα θα δείτε, μισό λεπτάκι. Μισό, συγγνώμη. Αυτό εδώ όλο. Τέλος πάντων, είναι όλο αυτό εδώ πέρα μέχρι κάτω. Το πατάτε τέρμα. Ωραία, τερματίστηκε. Λοιπόν, βλέπετε στα λάστιχα. Λοιπόν, για να το δείτε λίγο πιο καθαρά. Βλέπετε και κάνετε αυτό το σχέδιο. Βάζετε όποιο χρώμα θέλετε. Ωραία. Λοιπόν, είναι μαύρο, εμείς θα το βάλουμε να φαίνεται εκεί, το αποθηκεύεται και βγάζει αυτό. Ωραία. Λοιπόν, το χαμηλώνουμε. Εκεί. Εδώ φτιάχνουμε τις ζάντες. Save. Για να γίνει πιο όμορφο. Δεν το έχω τελειώσει. Απλά να τελειώσω αυτά τα υπόλοιπα που θέλω για να συνεχίσουμε εδώ. Λοιπόν, τώρα πατάμε εδώ, Adidas.
βάζετε εδώ. Είναι λίγο μπέρδεμα, αλλά είναι μέχρι να το καταφέρετε. Δεν είναι κάτι, ίσα ίσα που βγάζετε λεφτά free, coins free τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα βάζετε τη γραμμούλα λίγο πιο κάτω, εγώ την είχα αφήσει τέρμα πάνω. Αυτή είναι πολύ καλά και αυτή είναι πολύ καλά. Λοιπόν, τώρα να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε πινακίδα. Λοιπόν, πάτε εδώ, εδώ, χαμηλώνετε, αυτό, μετά βάζετε αυτό, εκεί, το βλέπετε. Και τώρα, μέσα στο τέτοιο που φτιάξαμε την πινακίδα, βάζουμε αριθμούς. Π.χ. εγώ βάζω, παράδειγμα, taf.b 40 κενό 3416. Το κλείνουμε αυτό και τσουπ, με μαύρα γράμματα και να την πινακίδα έτοιμη, είναι το πιο εύκολο. Λοιπόν, τώρα απλά σας δείχνω τα πιο βασικά. Λοιπόν, τώρα μισό, βάζετε αυτό για να φανεί λίγο πιο όμορφο και για να το πάρει ο άλλος να το δει, να του αρέσει. Βάζετε και αυτή να δω τη στρώση πάνω στο αμάξι. Το βλέπετε τώρα έτσι μαύρο. Τώρα, πώς ήτανε και πώς έχει γίνει μέχρι στιγμής. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ θα βάλω το όνομά μου εγώ που έχω. Λοιπόν, μετάφραση. Εδώ, όχι τσέχικα, αγγλικά προς μισό ή ιαπωνικά και γράφουμε το όνομα Yakuza. Αυτό βάζουμε ένα τέτοιο, ένα τέτοιο και βουαλά. Να ξέρουν από ποιον το έχουν πάρει το αμάξι. Και επίσης να κάνουμε μια αντίγραφη πάλι. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ θα γράψουμε Nissan. Τώρα το γυρνάμε στα ελληνικά, αγγλικά, είμαστε ok, πίσω, εδώ, μισό, συγγνώμη, Nissan Line
Ωραία. Και θα γράψουμε με κεφαλαία γράμματα GT εδώ μισό GTR 34. Και θα το βάλουμε εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε με άλλο χρώμα. Αυτό και βλέπετε μέχρι στιγμής έχω φτάσει 29. Τώρα λοιπόν πάμε να φτιάξω μια του Adidas επάνω στον ουρανό του αυτοκινήτου και να λοιπόν ωραία, αντιγραφή. Αυτό είναι, παιδιά, δεν κάνετε κάτι παραπάνω εσείς. Αυτά φτιάχνετε και έτσι βγάζετε πιο γρήγορα και πιο χωρίς να βάζετε λεφτά στο παιχνίδι ούτε τίποτα. Λοιπόν, εδώ αντιγραφή και αντιγραφή. Βλέπετε αυτό. Και τώρα βάζετε το όνομα του Adidas κάτω εδώ, μισό, εδώ, το απλώνετε. Ωραία, λοιπόν τώρα βάζετε την επιφάνεια αυτήν, χαμηλώνετε, κλείνετε λίγο εκεί που το θέλετε. Εγώ σας λέω είναι εκεί, κομπλέ. Κάτσε να δω ποιο είναι το πάνω και ποιο. Ωραία, βάζετε και μία στρώση εδώ, το ανοίγετε, το μαυρίζετε λιγάκι ένα τσικ πιο πάνω. Ωραία, για να φανεί ότι το πάνω μέρος ότι είναι ίδιο με το κάτω. Ότι και καλά πέφτει σκιά, βλέπετε τι ωραίο που είναι. Και τώρα, επειδή είναι κομπλέ, ναι, μισό. Τώρα βάζετε ένα αστέρι, αλλά δεν θα το βάλετε έτσι, θα το μαυρίσετε full και θα πατάτε συνέχεια απάνω μέχρι να πάει 60 εκεί πάνω. Και μετά το αμάξι σας είναι κομπλέ να το πουλήσετε. Το κάνουμε ακόμα ένα, 61. Φτάσαμε εδώ πάνω, εδώ
εδώ που κάνω αυτό εδώ πέρα πάνω κάτω. Λοιπόν, πάνω εδώ σας λέει τα νούμερα. Ωραία, λοιπόν, φτάσαμε 61. Τώρα δεν θέλετε τίποτα άλλο. Πατάτε πίσω. Βλέπετε το spread, βλέπετε εδώ τις μηχανές και όλα αυτά εδώ πέρα. Λοιπόν, το βλέπετε? Μου βγήκε το καλαθάκι. Λοιπόν, έχει το αστυνομικό, έχει το χ, το αστεράκι και το καλαθάκι. Τώρα βάζετε εδώ, πατάτε εδώ 1000, παραπάνω δεν μπορείτε να βάλετε μέχρι 1000 και γράφετε εσείς το Adidas, πατάτε Days Fro Beers, πατάτε αυτό, το αφήνει γυρνάει, μου λέει εδώ πέρα cars είναι full, περιμένετε, θα περιμένετε εκεί πέρα, δεν πειράζει, μόλις είναι έτοιμο, ότι είναι έτοιμο, είναι κομπλέ, αλλά επειδή είναι full τώρα, έχουν βάλει ήδη αμάξια μέσα άλλοι, μόλις θα αγοραστεί μέσα από εδώ πέρα μέσα, για να σας δείξω και μία μέσα εδώ, βλέπετε, έχουν βάλει πολύ τώρα εδώ πέρα μέσα. Ωραία, έχουν βάλει διάφορα αμάξια. Έχουν βάλει πολλά αμάξια. Αυτό εδώ είναι glitch. Έχουν βάλει διάφορα μέσα αμάξια, φορτηγάκια. Έχουν βάλει τέτοια αμάξια Mercedes. Έχουν βάλει αυτό εδώ το βανάκι και ως εξής Honda Civic, έχουν βάλει φόρμουλα, τα πάντα. Εντάξει, εγώ ξαναδοκιμάσω μία μπάσκετ, μου λέει ότι δεν μπορούμε να βάλουμε. Αυτό ήταν βίντεο, παιδιά, το βίντεο. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε μία εγγραφή, ένα like και μια κοινοποίηση. Εντάξει, λοιπόν, δεν θέλω κάτι άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα φτιάξω άλλο αμάξι. Εντάξει, λοιπόν, τα λέμε. Bye.